Γεια σας παιδιά, είμαι το Πλέια, αυτή τη φορά χωρίς τον Γκρέκ. Ναι, ο Νίκος δεν μπορούσε να έρθει σήμερα, είχε προβλήματα. Γι' αυτό θα παίξουμε σήμερα μόνοι μας, online. Ουι, ήτανε. Ο Νίκος λέει θα πάνε σήμερα να αγοράσουνε ρούχα. Και ναι, θα παίξουμε σήμερα Black Ops 3 μόνοι και με σκότωσαν. Παιδιά, είναι δύσκολο. Είναι 1000 άνθρωποι εδώ μέσα. Λολ. Ναι. Wow, παιδιά, το βλέπατε! Ui! Όχι! Με σκότωσε! Oh my god, με έδωσε 360, όχι 360, με έδωσε ένα no scope. Παιδιά, δεν μπορώ άλλο. Όχι! Πρέπει να σκοτώσουμε μόνο 3. Αλλά δεν γίνεται πάντα αυτό που θες. Ουι. Ψοφά, ψοφά, ψοφά. Τι, παιδιά! Να. Μερικοί λένε γιατί δεν κάνετε με μικροφόνι να κάνετε στο PlayStation of. Ναι, εμείς δεν μπορούμε αυτό να κάνουμε γιατί εγώ δεν ξέρω πώς γίνεται, γιατί εκεί δεν είναι το κανάλι μου και ναι, προβλήματα. Και γι' αυτό πρέπει να το κάνουμε έτσι. Αυτό είναι το πρόβλημα, παιδιά. Παιδιά, είναι δύσκολο! Ναι, στο προηγούμενο βίντεο είχαμε στείλει το όνομά μου και περιμένετε λίγο να δούμε αν όποιος με έκανε. Η μπαταρία τελειώνει το PlayStation. Περιμένετε, παουζε λίγο, θα έρθω σε λίγο. Ζω. Τώρα πάμε, δεν μας έχουμε community Black Ops 3. Τι τελειώσε! Χάσαμε! Τι χάσαμε. Χάσαμε με ένα καινούριο cut, θα πάμε παρακάτω. Ναι, πάμε παρακάτω. Παίζουμε κι άλλη μια φορά στο Nuketown Team Deathmatch. Λέμε να τους σκίσουμε όλους. Όλα ασπρό μαυρά και χρυσό χρώμα. Πάμε. Γεια, ανεβαίνουμε πρώτα πάνω και είναι λίγο... είναι τόσο επικίνδυνο. Ούψ. Όχι! Από πού? Είμαι σήμερα μόνο στο σπίτι, λέω να κάνουμε παραπάνω βίντεο γιατί ο Νίκος δεν είναι εδώ. Ο Νίκος, παιδιά, με αυτό το δύσκολο να βάλει βίντεο. Λέει wow! Λέει να βγούμε όλη την ώρα έξω, παιδί, δεν θέλω να βαριέμαι μπροστά από το κομπιούτερ να βγαίνω βίντεο. Γι' αυτό λέω να κάνουμε μια φορά μόνοι μας. Ο Νίκος, ναι, δεν είναι πρόβλημα. Μπορεί ο Νίκος λέει μετά θα έρθει, αλλά αν μετά το χρειαζόμαστε. Έλα εδώ ρε φίλε. Κάνα triple kill. Όχι, δεν με σκοτώσεις, μην με σκοτώσεις, είμαι φίλος σου. Φίλος σου ήμουνα ρε. Πλάκα.
Πρέπει να κάνουμε last kill. Είναι τι στο μπούτσο? Last kill είναι... ναι. Κοιτάξτε, κάναμε ένα βίντεο για το Twitter μας και τέτοια. Αλλά το πρόβλημα είναι το βίντεο δεν ανεβήκε. Γι' αυτό θα προσπαθήσω σήμερα να το ανεβάσω. Εκεί θα λέει πότε θα βγαίνουν τα βίντεο μας. Ναι, πότε θα βγουν τα βίντεο μας, τι βίντεο θα κάνουμε. Λοιπόν, να σας δώσω ένα tip για τα παιχνίδια, τι θα βάζω. Όχι. Πότε θα βγαίνουν τα παιχνίδια, θα βγαίνουν 5 μπορεί 5... Μπορεί 5 βίντεο την ημέρα, μπορεί, αλλά μερικές φορές δεν έχουμε ώρες όπως σήμερα. Αλλά εγώ τώρα θα είμαι μόνος μου σήμερα, θα έχω πολλή ώρα. Αλλά δεν θα γίνουνε 5. Είχαμε και ένα challenge να κάνουμε. Ένα challenge. Το όνομα δεν ξέρουμε. Να το γράψετε κάτω στο comments πώς να το λέμε το challenge. Το challenge είναι έτσι. Ακούστε. Τι έγινε? Με κάνε one... όχι, να έτσι. Το challenge είναι έτσι. Το challenge ακόμα δεν υπάρχει γιατί εγώ το... αυτό σε κάτω τέτοιο. Εντάξει. Ναι. Δεν ήξερα τι μιλάμε, αλλά... ναι, μπορεί 5 την ημέρα. Εγώ σήμερα θα κάνω 5 γιατί δεν θα... αν τα καταλαβαίνω. Ναι, και το challenge που μιλούσαμε. Το challenge είναι έτσι. Σε ένα κάτι σαν κουτάκι που να ξέρω τι είναι. Είναι ονόματα από τον Νίκο και εμένα. Όταν βγάλω στο κουτάκι, βγάζεις ένα το όνομα, ας πούμε, ο Νίκος θα τραβήξει και εγώ θα τραβήξω. Περιμένετε, επειδή εγώ δεν μπορώ να μιλήσω τώρα, θα μιλήσουμε σε λίγο. Παιδιά! Ναι, το challenge. Έχει όνομα ο Νίκος και εγώ θα τραβήξουμε ίδια ώρα, ίδια. Και μετά, όποιο όνομα θα γίνει 2 φορές, ας το πούμε Νίκος, εγώ θα ρωτήσω τον Νίκο κάτι και αυτός πρέπει να το πει όλη την αλήθεια. Να το απαντήσει στην αλήθεια. Κανένα ψέμα. Ναι. Και αν θα είναι, ας το πούμε, Νίκος και εγώ το όνομα, τότε θα ρωτήσω αυτό σε μένα και εγώ αυτόνα. Παιδιά, κοίτατε τι έγινε. Ναι, είμαι πρώτος. Ναι, καταλάβατε και ναι. Σας παρακαλώ, όταν βάζουμε βίντεο, δείξτε το στους φίλους τους, να έχουμε παραπάνω subscribers και να κάνουμε καλύτερα βίντεο. Αν θα κάνουμε καλύτερα βίντεο θα έχουμε παραπάνω subscribers και όταν θα έχουμε παραπάνω subscribers θα έχουμε παραπάνω βίντεο. Και αν θα κάνουμε πολλά βίντεο θα έχουμε πολλές subscribers και έτσι θα γίνει παρακάτω. Παιδιά, ναι. Και το βίντεο τελειώνει εδώ. Που γυρίζουμε. Και ναι, μπορούμε να το δούμε μετά. Και ναι, ciao!